Ο Λυκαβητός είναι λόφος της Αθήνας. Έχει το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου στην κορυφή του και λειτουργεί και τελεφερίκ. Ο Λυκαβητός είναι το δεύτερο ψηλότερο σημείο του λεκανοπεδίου Αττικής μετά τα Τουρκοβούνια και υψώνεται στα 277 μέτρα πάνω από το επίπεδο της θάλασσας και 227 μέτρα πάνω από την πόλη. Κοντά στην οδό Πλούταρχου υπάρχει ο σταθμός του μετρό Ευαγγελισμός και από εκεί θα ξεκινήσουμε σήμερα την ανάβασή μας για το Λυκαβητό. Κατά την άφιξή σας στο σταθμό του Ευαγγελισμού μπορείτε να θαυμάσετε μικρούς αμφορείς και μυρωδοχεία του 1ου και 3ου αιώνα π.Χ. καθώς επίσης και την τομή κλιβάνου κεραμικής επίσης του 1ου αιώνα π.Χ. Κατά τις ανασκαφές για τη διένεξη του μετρό βρέθηκαν πύληνα στελέχη του Πισιστράτιου υδραγωγείου, το οποίο χρονολογείται στο τέλος του 6ου αιώνα π.Χ. Βγαίνοντας από το σταθμό του μετρό του Ευαγγελισμού θα συναντήσετε το πάρκο Ριζάρι. Ένας κατάφυτος χώρος χαλάρωσης που προσθέθηκε στους λιγοστούς πνεύμονες πρασίνου της πόλης, ο οποίος άνοιξε για τους Αθηναίους το 2010. Κληροδοτήθηκε στο ελληνικό δημόσιο το 1844 από τον ευεργέτη και μέλος της φιλικής εταιρείας Γεώργιο Ριζάρι. Φυτεύτηκαν μεσογειακά δέντρα και θάμνη, διαμορφώθηκαν περίπατοι, τοποθετήθηκαν γλυπτά και προσθέθηκαν παγκάκια. Ακριβώς απέναντι βλέπετε το Πολεμικό Μουσείο, το οποίο ιδρύθηκε το 1964 και εγκαινιάστηκε τον Ιούλιο του 1975, τιμώντας όλους αυτούς που πολέμησαν για την ελευθερία της πατρίδας μας. Αφήνοντας στα αριστερά μας το μουσείο, μπορούμε να διακρίνουμε στο βάθος το λόφο του Λυκαβητού. Μπροστά μας βρίσκεται η λεωφόρος Βασιλίσσης Σοφίας και μπορείτε να διακρίνετε το παρεκκλήσι του Αγίου Νικολάου του Πτωχοκομείου δίπλα ακριβώς από τη Βρετανική Πρεσβεία. Το Πτωχοκομείο των Αθηνών ιδρύθηκε από την ελεήμονα εταιρεία και απέκτησε μόνιμη εγκατάσταση το 1876 χάρη σε σχετική δωρεά του Ανδρέα Συγκρού. Το κτίριο του Ιδρύματος δεν υπάρχει πια, αλλά διασώζεται ο ναός του Αγίου Νικολάου. Κάποια στιγμή στην οδό Σπευσίπου τελειώνει ο δρόμος και θα συναντήσετε σκαλοπάτια που αναπόφευκτα θα πρέπει να ανέβετε. Η θέα αρχίζει να γίνεται μοναδική. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να χάσετε την επίσκεψή σας στο Λυκαβητό, μιας και η πρόσβαση στο λόφο μπορεί να πραγματοποιηθεί με διάφορους τρόπους. Για τους λάτρεις της φύσης και τους δεινούς περπατητές προσφέρεται για μια ιδανική ανάβαση ως την κορυφή με διαδρομή ανάμεσα στα πεύκα και την πυκνή βλάστηση. Υπάρχουν διαμορφωμένα σκαλοπάτια που διευκολύνουν την πρόσβαση από την οδό Πλούταρχου στο Κολονάκι.
Εναλλακτικά υπάρχει και το τελεφερίκ, η αφετηρία του οποίου βρίσκεται στο τέρμα της οδού Πλούταρχου στη συμβολή της με την οδό Αριστίππου. Υπάρχουν 2 σειρμοί που εκτελούν τη σύντομη και ευχάριστη διαδρομή ανά 30 λεπτά. Σε ώρες αιχμής τα δρομολόγια εκτελούνται συχνότερα. Οι περισσότεροι επισκέπτες βέβαια ανεβαίνουν στην κορυφή με το τελεφερίκ και κατεβαίνουν με τα πόδια από τα ελικοειδή σκαλοπάτια. Έτσι έχουν τη δυνατότητα να απολαύσουν τα περισσότερα σημεία του λόφου. Το τελεφερίκ του Λυκαβητού εγκαινιάστηκε στις 18 Απριλίου του 1965 και ξεκίνησε τη λειτουργία του μία ημέρα αργότερα. Κατασκευάστηκε από τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού, ενώ από το 2002 η διαχείριση του τελεφερίκ και του εστιατορίου που βρίσκεται στο λόφο έχει ανατεθεί σε όμιλο εταιριών εστίασης. Την ίδια χρονιά, οι μηχανολογικές και ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις ανακαινίστηκαν πλήρως, ενώ αντικαταστάθηκαν και τα 2 βαγόνια του τελεφερίκ με άλλα ελληνικής κατασκευής. Εδώ βλέπετε την πρώτη διαφήμιση για το τελεφερίκ από την εφημερίδα Ελευθερία που δημοσιεύτηκε στις 20 Απριλίου 1965. Λίγα σκαλοπάτια ακόμη και φτάνουμε στον προορισμό μας. Η θέα από το Λυκαβητό είναι αξέχαστη. Μέχρι να τον επισκεφτείτε, παρακολουθήστε το βίντεο αυτό ως το τέλος. Θα συναντήσετε καφετέριες και εστιατόρια στο λόφο του Λυκαβητού για να ατενίζετε το λεκανοπέδιο Αττικής πίνοντας τον καφέ σας ή τρώγοντας το σνακ σας.
Το θέατρο Λυκαβητού είναι ένα υπαίθριο θέατρο το οποίο βρίσκεται σε χώρο που παλαιότερα ήταν λατομείο στο λόφο του Λυκαβητού στην Αθήνα. Στο χώρο του θεάτρου γίνονται συναυλίες και παραστάσεις το καλοκαίρι ως μέρος του Φεστιβάλ Αθηνών και Επιδαύρου. Κατασκευάστηκε το 1964-1965. Ο χώρος του λατομείου εκμισθώθηκε τον Οκτώβριο του 1964 από την Άννα Συνοδεινού για 20 χρόνια με άδεια κατασκευής θεάτρου και με την υποχρέωση να επιστρέψει στην κυριότητα του δημοσίου μετά την πάροδο της περίοδου της μίσθωσης. Αρχιτέκτονας του θεάτρου ήταν ο Τάκης Ζενέτος. Το θέατρο αποτελείται από μεταλλικό σκελετό, ο οποίος είχε χτιστεί σε κύλο χώρο που είχε προκύψει από λατομικές εργασίες. Μπροστά από το θέατρο υπάρχει μεγάλη έκταση για οργανωμένη στάθμευση ικανού αριθμού ιδιωτικών αυτοκινήτων. Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου είναι μεσαιωνική. Χάρη σε 2 επιγραφές που βρέθηκαν, γνωρίζουμε ότι αρχικά εκεί ήταν το κημητήριο Αναστασίου Χαρκαίος. Όταν ο πρώτος ναός ερειπώθηκε, χτίστηκε πάνω στα ίδια θεμέλια νέος ναός μονόκλητος βασιλικού ρυθμού για τον Άγιο Γεώργιο. Στο δάπεδο υπάρχει επιγραφή που αναδεικνύει ότι το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου καθιερώθηκε από τον Μητροπολίτη Αθηνών Βενέδικτο 1782-1785. Αργότερα ο ναός επεκτάθηκε με την πρόσθεση 2 παρεκκλησίων του προφήτη Ηλία και του Αγίου Κωνσταντίνου.
Κάπου εδώ φτάσαμε στον πολιτισμό και πρέπει να σας αφήσουμε. Η επίσκεψή μας στο λόφο του Λυκαβητού μόλις τελείωσε.